Αγαπητοί συνάδελφοι, την Πέμπτη πραγματοποιήθηκε η δεύτερη συνάντηση της διαπραγματευτικής ομάδας του ΠΑΣΥΠ με τη διοίκηση, όπου μας παρουσιάστηκε η πρότασή της έναντι του δικού μας πλαισίου. Οι παράλογες απαιτήσεις της διοίκησης θέλουν την κατάργηση του υπάρχοντος μισθολογίου και την επαναφορά στο 8ωρο χωρίς απόδοση του χρηματικού υπολοιπόμενου 3,5%, αλλά με τη συμμετοχή σε συνταξιοδοτικό πρόγραμμα. 2. Την επιβολή προσωπικών διαφορών και ατομικών συμβάσεων. 3. Την κατάργηση του λογαριασμού νεότητας και του κεφάλαιου αλληλοβοήθειας. 4. Την κατάργηση πλήθους επιδομάτων. Δεν πρόκειται να υποκύψουμε σε εκβιαστικά διλήμματα. Ζητούμε μεταξύ άλλων, τα οποία αναλυτικά έχουμε περιγράψει στο διοικητικό μας πλαίσιο, τα εξής. Πραγματικές αυξήσεις για όλους. Θέσπιση νέων παροχών προς όλους τους εργαζόμενους. Διατήρηση όλων των θεσμικών και μισθολογικών κεκτημένων. Επιτέλους, στη σημερινή συγκυρία, με την εκτόξευση του πληθωρισμού, με την αύξηση του κόστους ενέργειας και σύντησης, αλλά και με την ταυτόχρονη υψηλή κερδοφορία της εταιρείας που την κατατάσσει στην κορυφαία θυγατρική της Deutsche Telekom παγκοσμίως, οι εργαζόμενοι πρέπει να νιώσουν έμπρακτα μέρος αυτής της επιτυχίας. Σας θέλουμε δίπλα μας για να επιτύχουμε όλα όσα μας αξίζουν.